Δεν το πιστεύω ότι μείναμε τέλος μόνοι. Ας συνεχίσουμε από εκεί που τα αφήσαμε την άλλη φορά. Μια στιγμή. Ο παππούς μου είπε κάτι. Και πρέπει να μου το πεις τώρα. Ναι, είναι για μας. Έλα, να μην με τρέψει, πες το. Μου είπε κάτι για ασφάλεια. Μην ανησυχείς γι' αυτό, έχω προνοήσει. Ξέρεις πόσο καιρό περίμενα αυτή τη στιγμή? Εγώ να δεις. Θέλω. Τι κάνεις? Τίποτα, όλα εντάξει. Συγκεντρώσου. Δεν καταλαβαίνεις. Ψάχνω για προφυλάξεις. Καλά τώρα το θυμήθηκες. Δεν λέει να το κόψουμε πάνω στο καλύτερο. Το ξέρω, αλλά... Κάπου εγώ τους είχα. Ας το πάνω μου. Θα μας είναι 3-20. Και μήπως έχεις και τσίχλες? Τι θα γίνει ρε φίλε, θα μου πεις τι θέλεις. Ωραία, ωραία. Την πήρα τη σοκολάτα, τις τσίχλες και προφυλακτικά. Πες το να συνοηθούμε, 5 ευρώ είναι όλα. Σου άρεσε? Πολύ. Θες να ξαναδοκιμάσουμε? Όχι. Εννοώ είναι αργά. Έχω ακούσει πως στις κοπέλες δεν αρέσει πολύ στην αρχή, αλλά μετά γίνεται όλο και καλύτερο. Δεν με νοιάζει. Εμένα αυτό που μου νοιάζει είναι ότι προχώρησε η σχέση μας. Νικιά μου, σε λατρεύω. Ζω ένα όνειρο. Και δεν θέλω να αφήσω να μας το χαλάσει κανένας και τίποτα. Σαν ποιος δηλαδή? Πολλοί δεν θα χαρούν να μας δουν μαζί. Οι γονείς μου πρώτα απ' όλα. Αλλά αν το μάθω... Δεν χρειάζεται να το μάθουν. Εννοείται αυτό. Όταν λες πολύ, ποια άλλη εννοείς? Δεν φαντάζεσαι. Όχι. Οι θείοι μας φυσικά. Αυτοί σκοτώνονται για την ελπίδα. Κάποια στιγμή μπορεί να μας επηρεάσουν και εμάς. Εγώ πάντως δεν τους είδα να μαλώνουν. Καλά, περίμενε και θα με θυμηθείς. Ο θείος δεν τα έσπασε με την ελπίδα. Ναι, και? Ξέρεις που είναι τώρα ο δικός μου ο θείος? Πού? Στο Ναύπλιο, εκεί να τη βρει. Αχα. Τσεκαρισμένο αυτό? Βέβαια. Και μάλλον θα τα ξαναφτιάξουν όπως το βλέπω. Τέλος πάντων, τι μας νοιάζουν εμάς αυτά? Μεγάλοι άνθρωποι να κάνουν ό,τι θέλουν. Πού πας? Να σου βάλω κάτι να πιείς.